Πού βρίσκομαι? Πού είμαι? Βρίσκεσαι στο χάος. Το μετά. Το ψυχολογικό δράμα του Γιάννη Διακονικόλα και της Ειρήνης Κηδονάκη. Σε σκηνοθεσία Μάνου Αντωνίου. Στο LA Theater. Αρκετά ήταν τα 17 χρόνια κάνοντας τον πατέρα της. Τι? Νιώθω τη σκιά της από πάνω μου. Συγγνώμη. Δεν είμαι απλά ένα φάντασμα. Είμαι... Οι τύψεις θα σε βασανίζουν. Ερμηνεύει Ειρήνη Κηδονάκη, Γιάννης Διακονικόλας, Δήμητρα Μπουρνελέ, Σάκης Καρκαφύρης, Μέρη Βεντοπούλου, Λουίζα Καλία και ο Ηλίας Πετροπουλέας. Από Σάββατο 13 Φεβρουαρίου και κάθε Σάββατο στις 7 το απόγευμα.